Γεια. Εδώ το καλό Άγιος Φουτούρ. Πάρε κόσμε, πάρε. Καλώς ήρθατε στη Λέσβο. Και ψάρια έχουμε, και κάκλες έχουμε, και καλαμάρες έχουμε, και ούζο έχουμε. Εδώ το καλό Άγιος Φουτούρ. Πάρε κόσμε. Συγγνώμη, για το Μανταμάδο πόση ώρα είναι? Κοντά είναι, ευχαριστούμε. Το πανηγύρι στον ταξιάρχη της Λέσβου είναι κάτι που πρέπει να το ζήσεις, δηλαδή πρέπει να πας. Οι ντόπιοι της Λέσβου το έχουν σαν έθιμο να πηγαίνουν είτε με τα πόδια είτε με άλογα από το λιμάνι της Μυτιλήνης μέχρι το μοναστήρι. Στο Μανταμάδο πάτε? Ναι, ευθεία. Είμαστε, θα πάρεις τον δρόμο ευθεία. Πόση ώρα περπατάς? 2 ώρες. 2 ώρες. Από κάτω από Θερμή. Τέλεια. Καλό δρόμο. Να είστε καλά. Χιλιάδες προσκυνητές ήθελαν να προσκυνήσουν την εικόνα του ταξιάρχη. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το πανηγύρι αυτό είναι το event της χρονιάς για το νησί. Το κισκέκι είναι ένα ζεστό, ωραίο φαγάκι που μαγειρεύεται για 24 ώρες. Ξεκινάνε από την προηγούμενη μέρα να βράζουν το κρέας σε μεγάλα καζάνια, μόνο οι άντρες του χωριού, καθόλου γυναίκες, και ουσιαστικά θέλουν να μαλακώσει το κρέας και να αγιώνει. Μόλις το κρεατάκι είναι έτοιμο, το χτυπάνε με ξύλα μέχρι να γίνει πολτός και μετά ρίχνουν το σιτάρι. Αυτό μετά ξανασιγοβράζεται και γίνεται αυτό το υπέροχο φαγητό. Πραγματικά είναι για ρεκόρ Guinness, όχι αστεία. Είναι μεγάλη ποσότητα, τουλάχιστον 1000 κιλά κρέας και πολύς ο κόσμος που θέλει να το φάει. Τι ώρα έρχονται οι πελάτες? Τώρα, νάτι. Και τι, βάζω μερίδα στον κόσμο κανονικά? Έρχεται με τα κουτάκια. Ναι. Γεια σας, τι κάνετε? Έχουμε φτιάξει πολύ special συνταγή φέτος. Αυτό το ξέρουμε. Το γεμίζω. Βάλε. Λίγο ακόμα. Βάλε ακόμα λίγο. Λίγο ακόμα. Εντάξει. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Φτάνει. Λίγο ακόμα. Ω, συγγνώμη, δεν τσιγκουνεύομαι. Ορίστε.
Βάλε λίγο, βάλε. Να ξέρεις, στην ειδοποίηση είναι πάρα πολύ καλός. Βάλε Δεν λίγο. χωράει άλλο. Βάλε με το. Θα τα κλείσει μετά, θα Χρόνος φύγει. γερός. Ελάτε, ελάτε. Άμα έρθει κάποιος με 10, του γεμίσουμε και τα 10. Ορίστε. Το γιόμισα. Επόμενος. Έλα, γλυκιά μου. Πόσα χρόνια το κάνεις αυτό? Εγώ εδώ έρχομαι από 6 χρονών, 50 χρόνια. Κορίτσια, Άκη με λέει και εμένα. Λάτε πιο κάτω, λάτε πιο κάτω. Έλα, γλυκιά μου. Άκου τι θα κάνω τώρα, γιατί μου είπε ο γιος σου το πιο ωραίο λέει είναι αυτό. Αυτό είναι ανάλατο. Μα μου λέει ότι αυτό είναι το πιο ωραίο. Άγιε να πας να το δοκιμάσεις, θα μοιράσω εγώ το υπόλοιπο. Πάω να δοκιμάσω και έρχομαι να σου πω τη γνώμη μου. Thank you. Cheers. Θα λέμε. Δεν είναι κάτι που έχεις ξαναδοκιμάσει. Είναι έτσι μαστιχωτή η υφή του και βαρύ φαγητό με γεμάτες γεύσεις και λίγο καπνιστό που ή θα το λατρέψεις ή θα το μισήσεις. Εγώ νομίζω πως το λάτρεψα. Είμαι από αυτή τη μεριά. Περίεργος η υφή. Ναι. Παναγία μου την ακούν να λες. Παναγιά μου, ακόμα δεν έχω πει, περίμενα. Το επεξεργάζομαι. Δεν θα το βρεις σε κανένα μενού, σε κανένα κατάλογο, έτσι. Ναι. Θα το βρεις μόνο σε τοπικές γιορτές εδώ στο νησί και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Εγώ συνεχίζω. Συνέχισε να τρως το κισκέκ, αυτό κρατάει για το στομάχι πάρα πολύ, Ναι. αλλά θα συνεχίσεις να τρως και από τούτο εδώ. Δοκίμασε ρεβίθι Ναι. με πρόβατο. Με πρόβατο. Με πρόβατο. Είναι το δεύτερο φαγητό που δίνεται. Πολύ Στο δυνατό. ξύλο μαγειρεμένο, άλλη φάση. Καπνιστό είναι, ρε φίλε. Στο ξύλο μαγειρεμένο, και το ένα και το άλλο. Ο Μανταμάδος, εκτός από το πανηγύρι, φημίζεται για τα κεραμικά του. Και για πρώτη φορά είδα έναν φούρνο που δεν βγάζει φαγητό, αλλά βγάζει σκεύη για φαγητό. Η αλήθεια είναι πως κάπως έτσι φαντάστηκα ότι θα είναι ένα τσουκαλάδικο, το λέω καλά. Ένα καμίνι. Καμίνι. Εμείς στο Μανταμάδο τα λέμε καμίνια. Έχεις ένα δημιούργημα, δηλαδή ξεκινάς από το μηδέν και με τα ίδια στα χέρια φτιάχνεις κάτι από το χώμα. Δηλαδή ξεκινάς από χώμα και νερό ή όχι νερό. Τα πράγματα είναι τρία. Χώμα, νερό και φωτιά. Η χαρά είναι την ώρα που θα ανοίξει το καμίνι. Ή θα χαμογελάεις ή θα λες στούσο. Γιατί, τι μπορεί να πάει στραβά? Μπορεί να σπάσει. Ναι, στο φούρνισμα. Ναι. Δηλαδή το καταλαβαίνει η γυναίκα με το που γυρίσει σπίτι, άμα έψησες καλά ή δεν Αφού- έψησες. Αφού έχει μια μπόκα κατεβασμένη. Πέμπτη γενιά. Πέμπτη γενιά. Και η κόρη έκτη. Και η κορέκτη. Τι να πω τώρα εγώ. Και ο Θεός βοηθός. Όχι και ο Θεός. Η συνταγή είναι ίδια από τότε. Όχι. Κάθε 25 χρόνια αλλάζει η συνταγή. Τι εννοείς? Κάθε 25 χρόνια βγαίνει μια καινούργια γενεά. Αλλάζουν τα μοτίβα, αλλάζουν τα χρόνια, αλλάζει ο πολιτισμός, αλλάζουν πολλά. Κάθε γενιά βγάζει καινούρια πράγματα. Αυτά φαντάζομαι ότι είναι της δικής σας γενιάς και αυτά είναι της... όχι, Αυτά είναι τα μοντέρνα. της κόρης είναι αυτά. Λοιπόν, αυτό είναι μπρίχι του καφέ. Αυτό είναι μπρίκι του καφέ. Καφέ. Και αντέχει κανονικά. Ναι. Αυτό είναι το παλιό μας το τσουκάλι. Εδώ μέσα βράζαν φασόλες, φασολάκια, κουχιά. Παραδοσιακά στο νησί, τα σκεύη που είναι διάσημα είναι αυτά που δεν έχουν καπάκι, έτσι δεν είναι? Ναι. Εμείς θέλουμε να είναι το αρνί καπερό. Άμα έχεις πάνω καπάκι, δεν γίνεται η μανέστρο καπερί. Εγώ, να ξέρεις, σήμερα έχω ραντεβού με κάτι φίλους που θα μου ετοιμάσουν φαγητό να φάω σε πυλινό, οπότε θα σου πω. Λοιπόν, πριν φύγω θα πάρω κανένα δυο πιατέλες για το Kitchen Lab, αλλά εγώ θα τις πάρω, να ξέρεις, μονόχρωμες, γιατί άμα έχουν πολλά χρώματα, δεν φαίνεται το φαγητό μέσα. Λοιπόν, πάω να πάρω κανένα δυο και ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας φαίνεται περίεργο που τα όσπρια στη Λέσβο έχουν συγκεκριμένα σκεύη μαγειρικής? Δεν είναι. Σε αυτό το νησί έχουν πρωταγωνιστική θέση στο τραπέζι.
Επόμενη στάση, ένα χωριουδάκι που στη μέση ακριβώς έχει μία τεράστια κοτρώνα. Πώς λέγεται το χωριό? Πέτρα. Γεια μας. Καλώς ορίσατε. Ωραίο, Και ελαφρύ. Βάλτσα μου, ναι. Βάλαμε νεράκι. Το πρώτο είναι ελαφρύ, ναι. Το πρώτο είναι ελαφρύ. Μετά τι το. μετά βαραίνει η δεύτερο, υπόθεση. Το βαρύνει. Λοιπόν, ρεβίθια με το κρέας, έτσι. Πανηγυριώτικο φαΐ. Άμα πάω εγώ και κάνω στην τηλεόραση ρεβίθια με κρέας, Ναι. θα μου πούνε ότι κάνω γκουρμεδιές. Οπότε έχουμε μουλιάσει τα ρεβίθια και τι κάνουμε? Τα έχουμε μουλιάσει από χθες το βράδυ, έτσι. Οπότε τώρα τα βγάζουμε από το νερό, Ναι. προσθέτουμε σόδα. Σόδα. Ναι, μαγειρική. Τα ανακατεύουμε Αυτό μου θυμίζει λίγο στρατό. Και ο στρατό έτσι το κάναμε. και τα αφήνουμε για καμιά ώρα. Τέλεια. Και μετά από τη μια ώρα τα ξεπλένουμε και τα βάζουμε να βράσουν για καμιά ώρα μέχρι να μαλακώσουν. Ωραία. Ωραία. Πάμε για ξέπλυμα. Τα κρεμμύδια τα κόβω. Τι τα κάνω, τα κόβω. Τα κρεμμύδια. Ναι. Κόψε τα κρεμμύδια εσύ. Κόβω με τα κρεμμυδάκια. Εσείς οι δύο τι σχέση έχετε? Κουμπάρος είμαι. Έχω βαφτίσει την κόρη την Ελένη. Και μαγειρεύετε μαζί? Όχι, άλλο μαγαζί αυτό, άλλο μαγαζί εγώ. Λοιπόν, τα ρεβίθια είναι έτοιμα, τα ξεπλύναμε. Για να δω. Τα βάζουμε στην κατσαρόλα. Τέλεια. Και πάμε για το πρώτο βράσιμο. Ψήνουμε και κρέας και τα παντρεύουμε μετά για να τα ψήσουμε Ακριβώς. μαζί. Τέλεια. Λοιπόν, να βάλω νερό, να φέρω και κάτι άλλο που έχω ένα ωραίο μεζέ. Άρα έχουμε το αρνάκι, έχουμε τα κρεμμύδια μας. Εδώ πέρα αλάτια πιπέρια θα ρίξουμε. Βέβαια, θα το. Εγώ δεν το λυπάμαι να ξεσταλάτι. Το πάω καλά. Ρίχνα αλάτι, ρίχνα. Κρεμμύδι μαζί με αρνί, πού τα πάμε? Θα το πούμε στην κάστα. Στη γάστρα. Θα μπει το νερό μέσα, το λαδάκι μας, το πετάμε από πάνω. Νερό μέσα. Μετά την πρώτη ώρα, μπορεί να έχει ξαναμιστεί, θα βάλουμε κι άλλο μέσα. Μπορεί να συμπληρώσουμε. Ναι, να συμπληρώσουμε Τέλεια. νεράκι. Λάδι. Θα μπει το κρέας πρώτα. Α, δεν σοτάρεις τίποτα, δεν κάνεις τέτοια πράγματα. Ομό, έτσι όπως είναι. Ναι. Και το κρεμμύδι. Θα βάλουμε λίγο λαδάκι. Και το κρεμμυδάκι μας ούτε. Το ρίχνω. Ναι, ρίχνω. Έχεις και εδώ πέρα δάφνη δίπλα. Έχεις δέντρο δικό σου. Έχω δέντρο δικό μου, ναι. Ο κόσμος, ξέρεις, πολλές φορές στην Αθήνα ψάχνει τι να φυτέψει στο μπαλκόνι του και δεν ξέρει ότι άμα βάλει ένα ωραίο δεντράκι δάφνης, Βέβαια. μεγαλώνει, γίνεται τέλειο και θα έχει δάφνη για πάντα. Βέβαια. Τι είναι αυτό? Λακέρδα, παστί. Λατρεύω. Να ρίξουμε λαδάκι από πάνω. Ναι. Και τι άλλο βάζεις? Τίποτα. Δεν βάζεις τίποτα, λεμονάκι, τέτοια πράγματα. Τίποτα. Μόνο λαδάκι. Τίποτα, μόνο λάδι. Δικιά σας είναι? Δικιά μας. Αμάν. Κουμπαριάσατε από τις γυναίκες ή ήταν φίλες εσείς? Οι γυναίκες μας ήταν φίλες και Άρα επιλέξαμε. να κάτι καλό που σας κάνει. Ναι, καλό έκανε. Έκανε και ένα καλό. Λοιπόν, έτοιμοι για το φούρνο από εδώ. Πάμε για φούρνο, οπότε σε μία ώρα είναι έτοιμο αυτό, Αυτό. σε μία ώρα είναι Έτοιμα και τα ρεβί. ρεβίθια, οπότε τα προσθέτουμε, τα παντρεύουμε. και Εγώ τα ξαναβάζουμε. ειλικρινά δεν θα σας ακολουθήσω. Όπα. Στο κέντρο, Κώστα, στο κέντρο. Εκεί. Ωραίος. Προς εκεί. Εγώ να σου πω την αλήθεια, όσες φορές έχω φτιάξει λακέρδα, και επειδή η λακέρδα ήταν και το αγαπημένο έτσι τσιμπιτσίμπι του παππού, όταν έπινε ουζάκι, ήταν πιο αλμύρι. Και εγώ την να έκανα πω πιο αλμύρι, ψάχνετε. γιατί έτσι την είχα μάθει. Αυτή είναι πιο ωραία. Παναγία μου. Εντάξει, είναι πιο μαλακή, πιο mild. Έχουμε κουκιά. Κουκιά είναι κανονικά, χλωρά. φρέσκα. Περίμενε να δεις. Βάλε ένα ρακί εσύ, να βάλω βάλω τα εγώ τα ρακιά κουκιά. μας. Μα μου το έχετε πει ούζο, τσίπουρο, ρακί, από αυτά. Τσίπουρο δεν το έχουμε Για να πει. Ή ξέρουμε τι ούζο είναι. ή ρακί το λέμε εμείς. Εδώ πώς θα τρώμε σκέτα, με Σκέτα. λαδάκι. Πώς τα φτιάξες? Αυτά τίποτα τα αθνίζουμε στην αρχή. Ναι. Τα κουκιά, φρέσκο κρεμμύδι, άνηθο. Μετά προσθέτουμε λίγο παραπάνω νερό, λάδι. Τα βράζουμε και μόλις κάνουν να χυλώσουν στο τέλος προσθέτουμε και λίγο γάλα. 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 Μα δεν έχει πουθενά γάλα. Είδες που δεν σου φαίνεται. Γιατί το βάζεις το γάλα? Για να πάρει λίγο την αψάδα. Ξέρω εγώ έτσι λέγει η γιαγιά μου. Θυμίζει πάρα πολύ φασολάκια. Δυνατό. Να τσεκάρουμε λίγο το φούρνο. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Περίμενε. Έλα, πάντρεψε τα. Έλα. Ρίχτα μέσα. Ρε μάνα μου, τι θα γίνει. Ρε μάνα μου. Εσείς φτιάχνετε το δικό σου ούζο. Ναι, με. Και Τι, ούζο στα φτιάχνετε? σπίτια, Ναι. όχι. Όχι. Αλλά έχουμε εδώ τοπική. Απαγορεύεται, Ναι. Απογορεύεται, βέβαια. Όπα. Υπάρχουν πάνω από 60 δικαιωτές ούζο στο νησί. Ο καθένας μετά είναι θέμα γούστου, τι θα πιέσει, τι σου αρέσει. Πάρα πολλοί μαζέδες. Τώρα είναι απλώς για να πάρω μικρό δείγμα. Εγώ πάντως τους μεζέδες τους τίμησα. Και τα κουκιά μου έφαγα και τη λακέρδα μου έφαγα.
Είπατε θα βγάλετε πολλούς μεζέδες, δεν βγάλατε. Εντάξει, ικανοποιημένος είμαι. Πάλι δεν Έχουμε κι άλλα να βγάλουμε, άμα θες. Ναι, μένει το ρεβίθι με το αρνί. Θα πάω να το βγάλω εγώ. Σήκω πάνω, άντε, κάνε καμιά δουλειά. Την ώρα που ήρθε, κάθεσαι. Θα σου μάθω πώς γίνεται, γιατί δεν ξέρεις νομίζω ότι γίνεται έτσι. Όπα. Τώρα το μυριστήκανε εδώ πέρα το κρεατάκι. Θα το ανοίξω. Βέβαια. Να το πετιέτε. Αυτοί είμαστε. Καλά μιλάμε. Έγραψα πάλι. Καλά τα πήγαμε. Κάτι έκανες και εσύ, εντάξει. Οχ. Μάνα. Με τι είπαμε πρώτα, ρεβίθι ή αρνί? Ρεβίθι. Γορνί. Πολύ ωραίο, μπράβο. Είναι πεντανοστιμό. Λουκουμάκι, Ιόνι στο στόμα το αρνί. Πω. Δεν μυρίζει αρνί. Το μυτιλινιό αρνί δεν μυρίζει. Τι, είναι τελείως διαφορετικό από αυτά που έχω δοκιμάσει. Λοιπόν, έχει γίνει καταπληκτικό. Ναι. Είναι και το πύλινο, έτσι. Μήπως είναι και παρέα. Καλά, και παρέα είναι, και το πύλινο είναι, και το ουζάκι είναι, και η λακέρδα είναι, και τα κουτιά είναι. Καλή γεια μας πάλι, γεια μας. Και το γεια μας είναι. Γεια μας, καλά πάντα να είμαστε. τέτοια. Άδειος είσαι. Να είστε γύρω και δυνατοί. Χρόνια πολλά και καλά. Χρόνια Σε πολλά και καλά. ευχαριστώ πάρα, Γερός μα και πάρα δυνατός. πολύ. Ευχαριστώ, Ούζο. Επόμενος σταθμός, Αγία Παρασκευή. Στην Αγία Παρασκευή με περιμένανε οι γυναίκες του χωριού για να φτιάξουμε χάχλες. Τα παλιά τα χρόνια ήταν η χάχλα το πιο σπουδαίο αυτό. Όταν πήγαινες να κάνεις ένα χιοσμέτι το λέγανε, 2 χάχλες σου δίναν και τα παιδιά τρελαινόταν από τη... Τώρα είναι είδος πολυτελείας. Θέλουν να την κάνουν γκουρμέ. Τι να κάνουμε. Άργησα λίγο, αλλά Καλώς τον Άκη. Άργησες. Καλώς τον. σας έπιασα πάνω ακριβώς στο σημείο που πλάθουμε. Έχουμε ξεκινήσει. Το χάσα το... Το έχασα στο βράσιμο. Ναι, αλλά είναι έτοιμο και η πρώτη ύλη, να το πω έτσι, Ναι. Από εδώ αδειάζουμε κατευθείαν εδώ. Ναι, εδώ. Και τώρα φτιάχνουμε τα βαρκάκια μας. Άκη, να καθίσω εγώ πιο πέρα, να καθίσετε εσείς. Έλα κύριε Κατίνα. Να καθίσει ο Άκης. Κάθισα. Λοιπόν, το μείγμα εδώ πέρα είναι σιτάρι και τι άλλο. Γάλα πρόβιο που το αφήνουμε και ξυνίζει 2 μέρες, 3, αναλόγως πόσο θα ξυνήσει το γάλα. Και μετά αυτά τα 2 υλικά μαζί με αλάτι. Με λίγο αλάτι. Βάζουμε αλάτι πρώτα μέσα. Αν θέλεις και ένα γιαουρτάκι μπορεί να βάλεις μέσα. Για πιο γρήγορα να δέσει το γάλα. Μπαίνει το γιαουρτί, αν δεν βιάζεσαι. Αλλά δεν έχουμε βάλει. Και γίνεται ένα σφιχτό μείγμα σαν πυλός. Ναι, σαν πυλό. Κάτσε, περίμενα να σε δω πώς το φτιάχνεις για να προσπαθήσω να το φτιάξω. Μην μου πεις, θέλω να σε δω. Παίρνεις το ζυμάρι στα χέρια, κάνεις το μπαλάκι και ανοίγεις έτσι και έτσι. Και έτοιμη βαρκούλα. Το έκανε και ωραίο. Μάσορας. Αυτό είναι ένα βαρχίδα, δεν είναι βαρκάκι. Κοίτα εδώ. Άμα το γεμίσεις με τυρί, το τρως μία και είναι εντάξει. Δηλαδή, και λίγο κρασάκι. Δηλαδή μετά τι κάνεις από εδώ. Τα φτιάχνουμε εδώ πέρα. Ναι, αυτό το αφήνουμε στον ήλιο. Τα αφήνουμε στον ήλιο να ξεραθούν. Να ξεραθούν, μετά όταν τα πάρει από πάνω ο ήλιος, μετά τα γυρίζουμε από την άλλη μεριά. Είναι τα τάκος της περιοχής. Μπορείς να βάλεις μέσα από αλαντικά, μπορείς να βάλεις ντοματούλα, μπορείς να βάλεις φετούλα, μπορείς να τα ψήσεις ακόμα και στη σχάρα. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου. Εγώ δοκίμασα όλες τις εκδοχές, αλλά νομίζω η αγαπημένη μου ήταν η μελιτζάνα. Δηλαδή είναι ένα φαγητό μαγειρευτό λαδερό, όπως το μοσχαράκι με τις μελιτζάνες, αλλά αντί για μοσχαράκι έχει μέσα τις χάχλες. Αυτό είναι από τους καλύτερους μεζέδες που έχω δοκιμάσει. Ειλικρινά δεν υπάρχει. Πόπο Παναγία. Η μελιτζάνα που είναι του κήπου μας. Ναι. Νομίζω ότι δεν θα σταματήσω να τρώω, θα είναι το φαγητό μου για τις επόμενες 3 μέρες. Αν θες, θα σου βάλουμε και ένα ταπεράκι. Αμέ. Αυτές τι απλά τις γέμισες με τυρί και τις έψησες πάνω στη σχάρα. Ναι. Ντοματούλα και ρίγα. Καλά, πώς δεν σας ανοίγει εσάς σε όρεξη, μόνο εμένα ανοίγει. Πες το έχουμε πάει εμείς αυτό. Να πούμε στην υγειά μας. Αχλές. Στην υγειά μας. Καλώς ήρθες. Στην υγειά μας. Καλό χειμώνα, μην Να βγάλουμε και το ούζο, αλλά...
Αυτά εγώ πραγματικά θα τα θυμάμαι για όλη μου τη ζωή. Θα συνεχίσω όμως με μελιτζάνα, εντάξει. Μελιτζάνα, εντάξει. Μελιτζάνα είναι Παναγία μου. Όσοι νομίζετε ότι το ουζάκι είναι απλά μία διαδικασία που βάζεις ένα ποτήρι και πίνω, κάνετε λάθος. Ξεχάστε το. Το ούζο είναι ιεροτελεστία. Εγώ θα κάνω και εσύ θα λες. Και εμείς θα πιούμε. Και εσείς θα πίνετε. Το χτυπάμε. Ανακατεύονται ουσιαστικά λιγάκι τα αρώματά του. Οπότε σερβίρει από εδώ. Άρα κάτσε να τα πάμε με bullets, να το πούμε έτσι. Πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε στο ούζο είναι να το χτυπήσουμε. Βεβαίως. Καλά. Του δίνουμε μία. Έλα τις κυρίες πρώτα. Την είδα, χτύπησε καλά γι' αυτό. Είναι έτοιμη. Δεν το έκανα καλά. Μια χαρά. Μια χαρά. Εύστρατιά μου. Να το ζωντανέψουμε που λέμε το ουζάκι. Μετά ο καλεσμένος μας. Έλα εδώ, κύριε. Εσείς. Εδώ. Τέλεια. Το ποτηράκι μας πρέπει να είναι συγκεκριμένο από ό,τι φαντάζομαι. Το κανονάκι που λέμε. Γιατί κανονάκι? Είναι πολύ πιο εύκολο έτσι να μυρίσουμε ωραία τα αρώματά του όταν το δοκιμάζουμε. Θες να είναι μικρό το ποτήρι. Όπως είναι και ο μεζές φυσικά, να είναι σε μικρές οι ποσότητές μας, στα πάντα. Βήμα νούμερο 3. Νερό παγωμένο, κατά προτίμηση πολύ παγωμένο. Και προαιρετικά, άμα θέλουμε, πάγο. Εντάξει, μου έχεις βάλει διπλάσιο απόδοση. Επίτηδες, γιατί θα φας και όλο αυτό. Α, ναι. Αυτό είναι το λαδοτήρι. Ναι. Σε τέτοιες μέριδες το φέρνετε? Γιατί αυτό είναι μισό κιλό. Δεν πάει έτσι. Μας το φέρανε. Καταλάβω. Ούτε κοκορέτσι δεν φέρνουμε τόσο. Με καλή παρέα και με ούζο, μόνο τυρί χρειάζεσαι και λίγο σερδελίτσα. Γιατί και το λαδοτήρι είναι pop προϊόν στην Λέσβο. Δεν έχουμε πει στην υγειά μας τόση ώρα. Περιμένετε. Καλώς ήρθες. Υπάρχει κανένα μυστικό για το πώς το πίνουμε? Απλά πίνεις σιγά σιγά. Τι έχουμε εδώ, έχουμε λαδοτήρι. Παπαλίνα. Α, έχω ακούσει. Παπαλίνα είναι πολύ συγκεκριμένο ψαράκι που βγαίνει εδώ πέρα. Δεν βγαίνει πουθενά αλλού. Είναι παχύ. Είναι παχύ. Με το που βγαίνει κατευθείαν αλατίζεται. Σωστά. Yes. Και μπαμ το καταναλώνουμε. Αμέσως. Και ξέρεις και πώς. Πώς? Τη σκίζεις στη σαρδέλα που λέμε. Α, δεν το ξέρω αυτό. Το κάνω. Έλα βρε παιδιά. Πάντως έχεις ήδη διαβασμένος. Τι να κάνω, παιδιά. Περνάς. Άμα έρθω εδώ πέρα και δεν τα ξέρω, μετά να μου πείτε ότι... Όχι, από εκεί. Εδώ. Τι είναι? Έτσι. Μου βγήκε λάθος. Δεν το έκανες σωστά. Δεν το έκανα Κοίτα καλά. πώς γίνεται. Έτσι! Να σου πω, μήπως είσαι λέσβιος. Όχι με την λιός, λέσβιος. Μεζέ, σουζάκι, παρέα, ηλιοβασίλεμα, η φάση είναι αδιανόητη. Και βέβαια έμαθα πώς να πίνω και το ούζο σωστά. Σκέφτομαι τώρα κάποιος που θα μας βλέπει εδώ πέρα να τρώμε τόσο ωραία, πόσο πραγματικά θα μπορούσε να ζηλεύει. Επειδή 10 διαφορετικά πράγματα, δεν μπορείς να πας στην κουζίνα και να τα φτιάξεις και τα 10. Ενώ δεν έχω συνηθίσει έτσι γενικά να κάνω στην τηλεόραση, γιατί ό,τι δείχνω, το δείχνω για να το φτιάξουν. Σωστά. Εδώ πέρα τώρα ό,τι δείχνω δεν μπορεί να το φτιάξει κανείς, οπότε πραγματικά τους κάνουμε όλους να δουλεύουν και νιώθω λίγο άσχημα. Και εδώ τι είναι? Γαρίδες αγανάκι. Καλά, εντάξει. Το καλό είναι θα έχουμε εδώ να το δοκιμάσουμε. Τις κάνετε καυτερές εδώ πέρα ή κανονικές? Ό,τι θες. Κάποιοι μπορεί να ρωτήσει. Εμείς στη Θεσσαλονίκη τις κάνουμε καυτερές γι' αυτό. Και αυτό σηκώνει ούζο. Λοιπόν, πρέπει να βγάλουμε ένα μέτρο για τους μεζέδες. Ουζόμετρο θα το λέμε. Ωραίο, καλό. Άμα ένας μεζές είναι καλός, είναι πεντάρι. Που σημαίνει πίνεις πολύ ουζό. Ωραία. Εγώ να δώσουμε σε όλα 5. Έλα, η καρδιά. Έλα, η καρδιά. Είναι κάποιες στιγμές που όσο και αν προσπαθείς δεν βρίσκεις τα λόγια να τις περιγράψεις. Και τότε καταλαβαίνεις πόσο τυχερός είσαι. Ήταν η πρώτη μέρα στη Λέσβο και ένιωθα ήδη πλήρης. Influencers και influencerises.
Σε περίπτωση που θέλετε να ανεβάσετε κάτι που θα γίνει viral στα social media, ο Μόλιβος είναι το μέρος που πρέπει να πάτε. Το χωριό που μοιάζει με σκηνικό ταινίας είναι πολύ σοβαρός λόγος για να ταξιδέψει κανείς 62 χιλιόμετρα μακριά από τη Μυτιλήνη ως τη βόρεια πλευρά του νησιού. Πορτοφολάκια χειροποίητα. Θα πάρουμε για την πεθαρά. Έχει φτιάξει η κυρία Άρτεμις, η μητέρα. Κυρία Άρτεμις. Βεβαίως. Εσύ καφεδάκι που το πίνεις? Εδώ φυσικά. Εδώ, Να σου πω, είναι η πιο αναπαυτική θέση που έχω κάτσει στη ζωή μου. Θέλω να σηκωθώ. Ο Βαγγέλης ο Τεκές είναι ο ψαράς του χωριού. Κάθε πρωί πηγαίνει στις στράτες και διαλέγει τα πιο φρέσκα ψάρια. Μετά φορτώνει τα ψάρια στο φορτηγάκι που το έχει φτιάξει έτσι ώστε πραγματικά να είναι σαν ψυγείο εχθιοπολίου και πηγαίνει γύρω-γύρω στο χωριό. Τι ωραία ψαράκια έχουμε. Ωραία, καλό στο παλικάρι. Της περιοχής είναι αυτά. Όλα περιοχές που θα βγάζουμε τώρα να το πουλήσουμε. Είμαι πολύ δυνατός στο promotion. Κάνω το και στην πράξη, μπε μέσα. Ο Βαγγέλης λοιπόν είχε τη φαϊνή ιδέα να χρησιμοποιήσει τον Νάκη για marketing και επικοινωνία. Λοιπόν, κουτσομούρα, μπακαλιάρο. Τι άλλο έχουμε? Σκυλόψαρο. Σκυλόψαρο, μπαρμπούνια, όλα για την γάνη, φούρνο. Τα κάνετε όπως θέλετε. Να δώσω και συνταγές. Εκείνη την ώρα όποιος πάρει. Το τι παίρνετε για την ώρα. Τιμές λέμε. Όχι, δεν το λες. Εκείνη την ώρα που θα πάρει ο πελάτης, ρωτάει ο πελάτης πόσο έχει αυτό το πράγμα. Πόσο έχει. Και φαντάζομαι αναλόγως την ώρα και σε χρεώνεις, έτσι. Ναι. Προς το τέλος θα δίνεις κόψοτιμιάς. Άρα έξυπνοι έρχονται στο τέλος. Μέχρι τις 11 η ώρα έχουμε μαγειρέψει εδώ πέρα. Τελείωσε. Από εκεί δεν κάνεις τίποτα. Δηλαδή θέλουν delivery το ψάρι εδώ. Ναι, είναι κάτω από το παράθυρο. Αν δεν πας κάτω από το παράθυρο, δεν βγαίνει να το πάρει. Ολόφρεσκο, παιδιά, σήμερα τα βγάλαμε. Μέχρι τις 11 δεν θα υπάρχει τίποτα. Όποιος πάρει πήρε. Έχω βρέσκα ψάρια, μπακαλιάρι, μπακαλιαράκια, κουτσομόρα, μπαρμπονάκι, σκυλόψαρο, λαβράκια. Έχω βρέσκα ψάρια. Μπακαλιαράκια, λαβράκια, μπαρμπουνάκια, σκυλόψαρα, ψαράκια φρέσκα ζωντανά, ελάτε να πάρετε. Καλημέρα. Έχουμε ψαράκια φρέσκα σήμερα. Να έρθετε να πάρετε. Να το ο Βαγγέλης, εδώ είμαστε, πρώτοι μας πελάτες. Άκης, όχι Βαγγέλης, Άκης. Εδώ, γεια σας. Γεια σας. Σταματάμε. Εμείς κατεβήκαμε για ψάρια του Βαγγέλη και σας βρήκαμε. Καλώς ήρθατε. Μαζί με το Βαγγέλη παίρνετε δώρο ένα Νάκη. Πολύ ωραία. Έδωσα το 100% του εαυτού μου, δεν ξέρω αν τα κατάφερα, αλλά προσπάθησα. Φρεσκαδούρα το ψαράκι μας. Εννοείται. Παντζάρια σκορδαλιά. Θα βάλω εγώ τα ψάρια με τις Ναι, τα ψάρια εσείς και πάμε να συνεργαστούμε. Ναι. Εσείς πατζάρια, εμείς τα ψάρια. Οπα. Να το γεμάρω με το πορτοφολάκι έτσι. Καλώστε να. Άντε, παιδιά. Γεια σου ρε Μάρο με το πορτοφολάκι σου. Καλημέρα σας, καλό μήνα. Λοιπόν. Ορίστε Μάρο. Πόσο? Πόσο? 10. Φρεσκαδούρα το ψαράκι στην αγορά. Έκανα το σβήσιμο καλά. Πόσο είναι Θα βάλουμε. Άμα δεν δώσει το χέρι κουτσομούρες φωτογραφίες δεν έχει. Ψαράκι πήρες? Α, ωραία. Βαγγέλη, πώς πάμε? Καλά πάμε. Για πάμε. Ωραία. Λοιπόν, εδώ εγώ. Ωραία. 1, 2, 3. Κουτσομούρα! Ωραία, μια χαρά, τέλεια. Έχω βρέσκα ψάρια, μπακαλιάρ, μπακαλιαράκια, γαρίδα, κουτσομούρα, μπαρμπουνάκι, σκυλόψερο, μαρίτα, μέρινα, γόπα, κεφάλια. Παιδιά, ούτε γαρίδα έχει, ούτε μαρίδα έχει. Άμα είχα. Όποιος πήρε, φέρνουμε. Κουτσομουράκια, μπακαλιαράκια. Ευχαριστούμε. Τους πέρε, μας έκοψε. Πάμε για τη γάνη σπίτι. Κάθε χωριό ή κάθε μέρος στη Λέσβο έχει διαφορετική κουλτούρα, διαφορετικά φαγητά, διαφορετική νοοτροπία, διαφορετική αρχιτεκτονική. Οπότε το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα βαρεθείς.
Επόμενος σταθμός, η Αγιάσος. Είναι ένα βουνίσιο χωριό που είναι δίπλα σε ένα τεράστιο δάσος από καστανιές. Γεια σας, τι κάνετε? Έχετε κάτι να πιω? Βεβαίως, θα σου δώσω να δοκιμάσεις κάτι παραδοσιακό που έχουμε εδώ. Τι έχετε? Σε μένα. Καϊνάρι λέγεται. Καϊνάρι. Τσάι, φτιαγμένο μόνο με μπαχαρικά. Τέλεια, να το πιούμε. Λοιπόν, εμένα αυτό το καϊνάρι μου αρέσει πολύ. Δεν θα βάζα ούτε μέλι, ούτε τίποτα. Καταλαβαίνεις, μέσα γαρίφαλα, κανέλες. Έχει πάρα πολύ έντονα μπαχαρικά. Είναι καταπληκτικό. Αλλά η Τούλα που είναι? Στο λεπτάκι να την πάρουμε ένα τηλέφωνο. Το ραντεβού μου στην πλατεία ήταν με την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου. Την ταινία «Η Βουλευτίνα» την έχετε δει. Τούλα. Ο ορισμός της Βουλευτίνας. Ο παράγοντας του νησιού. Υποτίθεται ότι θα ερχόσουνα. Έρχεσαι. Τέλεια. Με έχουν στήσει πολλές φορές στη ζωή μου για πολλούς λόγους. Αλλά αυτό δεν το είχα ξανακούσει. Α, ήρθες. Τι είναι αυτά? Αλλά ξέρεις, ιερό καθήκον εδώ πέρα. Έχουμε τα κόλυβα. Σκάει μύτη με τα κόλυβα. Θεός να μας συγχωρέσει. Τι είναι αυτά, κόλυβα, αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι η σπονδή. Είναι ένα αρχαιοελληνικό έθιμο. Μου είπαν ότι μια από τις πιο ιδιαίτερες γαστρονομικές παραδόσεις του νησιού είναι ο τρόπος που τρώνε τα κόλυβα στην Αγιάσο. Εδώ πέρα τα κόλυβα έρχονται delivery μαζί με ένα ωραίο κρασί γλυκό που βουτάς ψωμάκι μέσα. Ξέρω ότι φαίνεται πολύ περίεργο, αλλά άμα το δοκιμάσεις θα σου μείνει αξέχαστο. Για πες ρε Τούλα, τι να φάω στο χωριό? Θα φας σπαράγγια. Και με τι τα φτιάχνουμε τα σπαράγγια? Με αυγά. Ομελέτα. Ναι. Να και κάτι ωραίο που μπορείς να δοκιμάσεις. Τι κάνετε, αυτή είναι η βασιλόπιτα η παραδοσιακή. Για να δω. Τι κάνετε? Καλά, καλώς ήλθατε. Χαίρετε. Όπα, αυτή είναι βαριά ρε. Ναι. Είναι πάρα πολύ βαριά, μιλάμε για κιλά, όχι αστεία, δεν μπορείς να καταλάβεις. Εγώ δεν έχω πιάσει ποτέ τόσο έτσι βαριά πίτα στη ζωή μου. 35 φύλλα. Και 4 ώρες ψήσιμο. Χειροποίητο. Άκι, ναι. Όλο. Ναι. Θα πεις ένα κομμάτι πριν το πας στο σπίτι. Αλίμονο. Όσα θέλετε. Ορίστε, ευχαριστούμε. Βασιλόπιτα, αυτό το είδα και καθώς ερχόμουν στο χωριό. Το έχει παντού στους φούρνους. Ναι, έτσι δεν είναι? αυτή είναι η βασιλόπιτα η παραδοσιακή που είπαμε ότι γίνεται ένα φύλλο με τον πλάστη, το ανοίγουμε. Και το ζυμώνει στο φύλλο αυτό, βάζεις μέσα αυγό και γλυκάνισο. Ζουμί από γλυκάνισο. Με αυτό το αλεύρι το ζυμώνεις. Δεν είναι ούτε γλυκό ούτε αλμυρό. Φτιάχνεται με τυράκι, μέλι και καρύδια. Είναι καταπληκτική. Απλά δεν ξέρω αν θα την έτρωγα για πρωινό ή για γλυκό. Τρώγεται όλες τις ώρες. Εγώ περισσότερο πρωινό τώρα έτσι. Πρωινό, απογευματινό με το καφεδάκι. Να τη βάλεις στο μπραντς, Να το βάλω. Χαίρετε. Καλώς ορίσατε. Πώς είστε? Καλά, θα τα λέμε καλά. Ωραίο μαγαζί. Και παλαιό μαγαζί. Και πολύ ποδόσφαιρο βλέπω. Είναι Όλυμπος. Όλυμπος. Αγιάσου, ο οποίος έχει παίξει και τρίτη εθνική στον Όλυμπο. Εγώ πρώτη φορά στο χωριό, δεν έχω ξαναέρθει. Και θέλω να μου δώσεις 2-3 συμβουλές πού να πάω και τι να φάω και γιατί είναι φημισμένο το χωριό. Κοίταξε, η Αγιάσου απανέκαθεν ήταν φημισμένη για τα πάντα, για όλα της. Ήταν η πρώτη στη Λέσβο, σε όλους τους τομείς. Στα φαγητά εμείς, από τη μητέρα μου, είχαμε τα ντολμαδάκια, τα γιαπράκια που λέμε και τα πτάρια τους σκεφτέδες. Αυτή είναι παραδοσιακή της Αγιάσου
που δεν ξέρω να τους κάνουν αλλού. Τώρα για γιαπράκια και για πτάρια πρέπει να κάνει απάνω βίγλαντζης λέγεται. Η παπέλια. Ωραία. Ναι. Χάρηκα πολύ. Να είμαστε καλά. Γεια. Να είμαστε καλά, να ανταμώνουμε. Τώρα, δίπλα στο δάσος με τις καστανιές είχε δρόμο από πάνω, γεφυρίτσα, δέντρο, σαντούρι, ένα υπέροχο κουτουκάκι. Ήταν ένα σκηνικό πραγματικά βγαλμένο από ταινία. Εκεί πέρα έφαγα για πρώτη φορά παπαρουνοκεφτέδες. Εμείς τα λέμε κουτσιναδόπταρα στην Αγία. Κουτσιναδόπταρα. Έφαγα γενικά πολύ ωραία πραγματάκια, αλλά μου άξιζε γιατί βοήθησα κιόλας για να τα φτιάξουμε. Εδώ πέρα έχουμε το χόρτο το οποίο το έχουμε κόψει. Το έχουμε ψιλοκόψει, το έχουμε ματσίσει. Θα το ρίξουμε μέσα στην πατάτα. Παπαρούνα που είπα. Μπράβο, την παπαρούνα. Αλάτι πιπέρι να σου ρίξω. Αλάτι εννοείται ότι θα μου ρίξει και αλάτι και πιπέρι. Μπράβο. Ρίγανη έχει εδώ. Ρίγανίτσα θα ρίξει. Βάζω και ρίγανη. Μπράβο. Πιπέρι άστα θα βάλω κι εγώ. Περάκι. Και αυγά πόσα. Θα μου ρίξει τα 3 τα αυγά μέσα. Και ένα τελευταίο που δίνει εξαιρετική γεύση είναι το κίμινο. Μπράβο. Και τους αλευρώνεις. Τώρα αυτό αλευρώνουμε, ναι, και τηγανίζουμε. Για πάμε. Είσαι μια χαρά. Ωραία, τα βγάζω. Είσαι μια χαρά, βγάλτα. Βάζουμε τίποτα, κανένα γιαούρτι από δίπλα. Θα ρίξουμε τυράκι από πάνω. Τυράκι. Ναι, κεφαλοτήρι τριμμένο. Για βάλει τυρί. Κάτσα κλείσει το μάτι. Α, ρίχνεις τυρί. Ρίχνουμε τυράκι πάνω. Μπορείς να πας να καθίσεις να τα φας. Έφυγα. Πήγαινε και έρχομαι. Πώς σου φαίνονται? Φίλε, είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτική. Βέβαια, φταίει το γεγονός ότι βοήθησα. Εννοείται, εννοείται. Και τι άλλο έχουμε εδώ? Αυτά, ναι, είναι κάτι αντίστοιχο με τα σπαράγγια. Ναι. Είναι οι λεγόμενες ομβριές. Εμείς τις λέμε σβρινιές. Αυτές τις κάνουμε μελέτα με αυγά και είναι ένα από τα καλύτερα φαγητά που είναι πάνω στη Μυτιλήνη. Δηλαδή τρώγεται αρκετά. Αυτό είναι το τουλουμοτήρι. Είναι τύρι μέσα σε γιαούρτι και ξινόγαλο και σερβίρεται όπως η φέτα με λάδι και πιπέρι. Είναι ένα τυράκι παραδοσιακό. Καλά, Δοκίμασε και τα σπαράγγια να δεις. Γι' αυτό σε ξέρουν όλοι εδώ πέρα, Προσπαθούμε να κάνουμε φαγητά που είναι ντόπια. Το σαντούρι. Το σαντούρι είναι ένα όργανο το οποίο παίζεται αρκετά στην Αγιάσο. Όλη η νεολαία ασχολείται με αυτό το όργανο. Έχει και δασκάλους εδώ πέρα. Έχει και δασκάλους, είναι... Ξέρεις τι μ' αρέσει. Μ' αρέσει το έχεις βγάλει 3. Δεν θέλω τίποτα παραπάνω. Να... Και δεν ξέρω τι να πρωτοδοκιμάσω. Ούτε ψωμί έφερες, ούτε τίποτα δεν έφερε, δεν χρειάζεται τίποτα. Δεν σου φέρα για να καταλάβεις τη γεύση από το καθένα γι' αυτό. Συμφωνώ απόλυτα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το φαγητό είναι ιδιαίτερο. Χάρηκα πολύ που σε θα καθίσω να το απολαύσω. Εννοείται. Το οποίο είναι μαγικό. Έχω τη μουσικούλα μου. Θες να σε κεράσω ένα ποτηράκι ούζο? Τίποτα δεν θέλω. Θέλω να με αφήσεις έτσι όπως είμαι για να ευχαριστηθώ τη μουσική μου. Και η τελευταία στάση για το ταξίδι μου ήταν η Μυτιλήνη, η πρωτεύουσα της Λέσβου. Εν τω μεταξύ, όταν ήρθα έτσι στη Λέσβο και στη Μυτιλήνη, περίμενα να επικρατεί περισσότερο το λάδι, το ούζο, αλλά βλέπω ότι έχει πολλά μαγαζιά, έχει πολλά αλλαντικά, έχει πολλά άλλα πράγματα. Γενικά δεν περιμένεις ότι η Λέσβος έχει τα πάντα. Έχουμε τα πάντα πραγματικά. Σίγουρα υπάρχουν κάποια προϊόντα τα οποία κυριαρχούν και είναι συνυφασμένα με την κουλτούρα, την καθημερινότητά μας. Το ουζέλ, το λαδέλ. Το λαδέλ. Έτσι, και το τυρέλ. Και το τυρέλ, βέβαια, και το τυριά. Το τυριά είναι πολύ διάσημα. Ακριβώς.
πριν φύγεις από τη Λέσβο, πρέπει να κάνεις μια βόλτα από την Ερμού, τον κεντρικό δρόμο της Μυτιλήνης, όπου θα βρεις λαδοτήρι, θα βρεις λουμοτήρι, ελιές, λάδι, θα βρεις όλα τα καλούδια, ακόμα και παστούρμα από τη Λέσβο, που πραγματικά θα λατρέψεις. Ορίστε παιδιά, απ' όλα ζωντανά! Επί Οθωμανικής περίοδου είχε προνόμια η Λέσβος λόγω γεωγραφικής θέσης, οπότε υπήρχαν πολλοί έμποροι που φέρανε πάρα πολλές ευρωπαϊκές συνήθειες. Οπότε είναι ένας συνδυασμός μικρασιατικής και ευρωπαϊκής αστικής κουζίνας. Αυτό που ίσως να μην γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι η Λέσβος ήταν το κεντρικό νησί του Αιγαίου. Από εδώ ξεκινούσαν όλα. Ήταν ο μεγαλύτερος κόμβος και γι' αυτό υπάρχουν και τόσα αρχοντικά στο νησί. Το όμορφο είναι ότι διατηρούν τα διατηρητέα κτίρια. Τα περισσότερα, αν δεις, είναι καλοδιατηρημένα. Οπότε θα πάμε σε ένα χαρακτηριστικό δείγμα αυτής της εποχής, αυτής της αρχιτεκτονικής. Ναι. Να μαγειρέψουμε κάτι, να δούμε ποιες ήταν οι συνήθειες του τότε. Ωραία. Αλλά η βόλτα είναι μαγική. Είναι να πάρεις τον καφέ σου το πρωί και να ξεκινήσεις να περπατάς. Ψαράκια. Ναι, ναι. Φαντάζομαι τις περιοχές. Ναι. Πριν τελειώσει το ταξίδι μου, ήθελα να δοκιμάσω και την αστική κουζίνα του νησιού. Καλώς τον. Γεια σας. Γεια σου, Άκη. Τι κάνετε? Καλώς ήρθες στη Μυτιλήνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ανοίγει η πόρτα και βρίσκομαι σε μια άλλη εποχή. Πες μου εντυπώσεις. Αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο είναι η αρχιτεκτονική κάποιων σπιτιών. Ναι, έχει διατηρηθεί. Η αρχιτεκτονική τι βάσεις έχει, γιατί ενώ ξέρω ότι είχε και τις έτσι μικρασιατικές επιρροές, μου θυμίζει και λίγο το Ιταλικό. Ευρώπη, ναι. Γιατί τον 19ο αιώνα που είχε αξιεσθενήσει η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχαν ανοίξει στους χριστιανούς να μπορούν να κάνουν εμπόριο, να μπορούν να κάνουν δουλειές και ξανοιχτήκανε στην Ευρώπη. Είχε τράπεζα Μυτιλήνης, βαπόρια και είχαν επιρροή από την Ευρώπη. Γι' αυτό χτίσαν αυτά τα σπίτια. Οπα. Τώρα θα δεις το κέρασμα. Έχουμε σίκο που εδώ το λέμε ορνό, Ναι. έχουμε ντοματάκι και έχουμε και κολοκύθι. Και πώς το παίρνω τώρα? Παίρνετε το κουτάλι, Ναι. διαλέγετε όποιο γλυκό θέλετε. Επιτρέπετε ένα. Ένα. Εντάξει. Εγώ ήθελα να κάνω ένα μίξ, να βάλω και τα τρία. Και το πήρα. Το παίρνεις, Και το κρατάω. Το τρως και το κουταλάκι θα το βάλετε μέσα στο ποτήρι το νερό Θα πάρεις και το θα νερό σου πιείτε. και θα βάλεις το ποτήρι σου. Το βάζω και πίνω. Ναι. Για να μην τρέξει το σιρόπι εννοείται. Λοιπόν, μετά το γλυκό είναι το καφεδάκι. Εκπλήξεις σου έχουμε. Το καφεδάκι είναι ελληνικό, έτσι? Ελληνικό. Ευχαριστώ. Και εδώ τώρα πορσελάνη. Και γιουζλεμεδάκια. Γιουζλεμεδάκια είναι τυροπιτάκια που ανοίγουμε φύλλο. Δεν έχεις ξαναφάει. Έχω φάει. Έχω φάει και έχω φτιάξει, αλλά τα δικά σας δεν τα έχω φάει. Με το χέρι. Με το χέρι. Όχι, δεν θέλω να καταλάβετε, να κάνω κάτι λάθος. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Μητούλα μου. Είναι πάρα πολύ τραβή, σαν τηγανίτες είναι. Ναι. Απ' έξω και μέσα είναι γεμιστή με τυράκι. Φαντάζομαι μπορείς να βάλεις ό,τι γέμιση θέλεις, έτσι δεν είναι? Βάζουμε και αμφότυρο για γλυκό. Τώρα θέλω άλλο ένα γλυκάκι, κανονικά. Άκη, δεν θέλω να χορτάσεις. Ναι. Σου έχουμε ετοιμάσει τραπέζι κάτω, με ζεντάκια, με τη λινιά. Να ευχαριστηθείς και να μας θυμάσαι. Η Μαρία να σου πει αυτό το περίεργο. Κάτσε να φανταστώ εγώ, να κάνω μια. Λοιπόν, εδώ πέρα θα τα πω ντολμαδάκια, αλλά θα τα πει τα γιος. Σωστά. Θα τα πούμε για λατζίδες. Για λατζί. Εδώ πέρα βλέπω μπρουσκέτες με αυγοτάραχο που δεν το έχετε λυπηθεί καθόλου από ό,τι βλέπω. Και εκεί πέρα. Αυτό είναι μοσχαρίσια γλώσσα, την οποία την κάνανε παλιά, αλλά τώρα πια εμείς οι νεότεροι δεν το έχουμε συνήθεια αυτή. Το έχουμε ξεχάσει λίγο και το επαναφέραμε τώρα προς χάρη δική σου. Είναι ουσιαστικά πιάτα της αστικής κουζίνας της Λέσβου. Είναι μια κουζίνα η οποία έχει ατονίσει μεν,
Αλλά με αφορμή αυτό το πανέμορφο σπίτι και την υπέροχη κουζίνα, είπαμε να ξαναθυμηθούμε κάποιες συνταγές. Όμως δεν θα ξεκινήσουμε τώρα, γιατί έχουμε μια έκπληξη. Γεια σας. Γεια σας. Ήρθε η έκπληξη. Για να δω. Είναι μεγάλη έκπληξη. Είναι μεγάλη έκπληξη, καλαμαράκια γεμιστά. Και αυτό είναι το υπόλοιπο της έκπληξης. Η γέμιση. Η γέμιση που περίσσεψε. Καταπληκτικό. Με τι ξεκινάμε? Έλα να σε σερβίρουμε. Προς τιμή σου. Τιμή σου, να σου βάλω και μια κουταλίτσα γέμιση. Είναι και εντυπωσιακά, Και πρέπει να προσέξεις και πώς θα γεμίζεις. Εδώ θέλει τεχνική. Θέλει να ξέρεις πόσο ρύζι βάζεις μέσα για να μην σκάσεις το καλαμαράκι, αλλά να μην φαίνεται και άδειο. Γιατί όσο περισσότερο βάζεις, τόσο πιο δύσκολο γίνεται. Όσο λιγότερο ρύζι βάζεις, τόσο πιο πολύ συρρυκνώνεται. Θέλει να ξέρεις πόσο να γεμίσεις το καλαμάρι και αυτό ήταν γεμιστό άψογα. Κορίτσια, ξεκινάω. Ξεκίνα, σε βλέπω και χαίρομαι πολύ. Πω. Λένε ότι τα ταξίδια σε κάνουν καλύτερο άνθρωπο. Λοιπόν, εμένα με κάνουν και καλύτερο μάγειρα. Η Λέσβος ήταν ένας ολόκληρος γαστρονομικός πλανήτης και χαίρομαι πολύ που τον ανακάλυψα.